Λίμες και ράσπες. Ένα φτηνό εργαλείο που το σνομπάρουμε καμιά φορά, αλλά είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Πάμε να το δούμε. Και τη ράσπα και τη λίμα και τα δύο εγώ τα θεωρώ λίμες. Η ράσπα όμως είναι αυτή η λίμα που έχει αυτά εδώ τα χοντρά δόντια. Χρησιμοποιείται κατά κόρον στο ξύλο, αλλά μπορείτε να τη δουλέψετε και σε άλλα μαλακά υλικά. Δεν θα τη χρησιμοποιήσω όμως σε μέταλλο. Οι λίμες βγαίνουν και αυτές σε διάφορα νούμερα, πιο χοντρό και πιο ψηλό. Μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε και σε ξύλο αλλά και σε μέταλλα. Οι πολύ φτηνιάρικες δεν αξίζουν. Καλύτερα μην τις πάρετε καθόλου. Μία μέτρια κατάσταση όμως λίμας, από άποψη τιμής, κάνει μια χαρά τη δουλειά της. Δεν χρειάζεται να πάρετε τη σούπερ ακριβή αν δεν είστε ο σούπερ επαγγελματίας, αλλά μια τέτοια ποιότητα είναι μια χαρά. Θα χρειαστείτε σίγουρα λίμες με 3 προφίλ. Μία ίσια, μία κυλινδρική και μία τρίγωνη. Η τρίγωνη όχι και τόσο απαραίτητη. Αυτές τις δύο όμως οπωσδήποτε. Και όπως βλέπετε υπάρχουν και αυτές οι flat που από την πίσω μεριά είναι κυλινδρικές, που βολεύουν πάρα πολύ. Πάμε όμως να δούμε πώς μπορούμε να δουλέψουμε τις λίμες. Μια κλασική περίπτωση είναι να θέλουμε να στρογγυλέψουμε τη γωνία σε ένα κομμάτι ξύλο. Πάμε να σημαδέψουμε το ξύλο μας, όπως έχουμε δείξει, με το δάχτυλο σαν οδηγό. Και τώρα θα στρογγυλέψουμε κάπως έτσι. Πρώτα πρέπει να φάμε τη γωνία. Λοιπόν, με την ίσια ράσπα θα αφαιρέσουμε το περισσότερο υλικό γρήγορα. Όπως βλέπετε, τα δόντια της κόβουν κατά αυτόν τον τρόπο. Όχι πίσω. Πρέπει να νιώθετε πως κόβει η λίμα σας. Λοιπόν, να κουμπάμε το ένα χέρι εδώ, το άλλο χέρι εδώ. Και θέλουμε tempo. Πάμε. Τώρα μπορούμε να αρχίσουμε να δουλεύουμε και λίγο στην καμπύλη. Αφού πήραμε το πολύ υλικό με τη ράσπα, θα πάρουμε την ίσια λίμα, την αρκετά χοντρή όμως, και θα πάρουμε τα σημάδια της ράσπας. Και τώρα με εκατοστάρι γυαλόχαρτο θα σβήσω τα σημάδια της λίμας. Θα μου πείτε, δεν θα μπορούσα να το κάνω αυτό με το router? Θα μπορούσα. Αλλά το router, πρώτον, είναι πολύ πιο ακριβό εργαλείο, πολύ πιο φασαριόζικο και απαιτεί περισσότερη εμπειρία. Επίσης, θα περιοριζόμουν στο προφίλ που έχει το κοπτικό του router. Ενώ εδώ μπορώ να κάνω οποιαδήποτε καμπύλη θέλω, όσο δραματική κι αν είναι. Πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να δουλέψουμε και πού χρειάζονται οι στρογγυλές λίμες. Θα μπορούσαμε να έχουμε μια τέτοια κατάσταση. Θα μπορούσε αυτό να είναι ένα κομμάτι από μπράτσο μουσικού οργάνου, ας πούμε. Λοιπόν, εδώ πέρα, πώς θα πάει να χωθεί εδώ μέσα η ράσπα, η flat? Δεν γίνεται. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε τη στρογγυλή.
βάλω πάλι τη flat, έτσι. Αυτή εντωμεταξύ είναι πολύ πιο άγρια ράσπα από ότι αυτό. Και γι' αυτό βλέπετε πόσο πιο γρήγορα αφαιρεί υλικό. Ομοίως τώρα θα πάρω τη λίμα για να σβήσω τα σημάδια της ράσπας. Και πάλι ομοίως θα σβήσω τα σημάδια της λίμας με το γυαλόχαρτο. Μπορώ επίσης το γυαλόχαρτο να το τυλίγω είτε σε καβίλες για να κάνω στρογγυλή λίμα, είτε σε ένα flat κομμάτι ξύλο για να κάνω ίσια λίμα. Αυτό μου δίνει τη δυνατότητα να μην κάνω περίεργα φαθουλώματα, αλλά να το δουλεύω το ξύλο μου ίσια, όπως με τη λίμα. Τις λίμες μπορούμε να τις καθαρίσουμε με μια σειρματόβουρτσα. Μπορούμε και με τον Dremel να βάλουμε ένα πιο μικρό σειρματοβουρτσάκι και να το κάνουμε με τον Dremel. Νομίζω καταλάβαμε τη βασική φιλοσοφία για τη ράσπα και τη λίμα. Είναι ένα πολύ εύχριστο εργαλείο για τη διαμόρφωση του ξύλου, φθηνό και εύκολο να το μάθουμε. Αν ξεχάσαμε κάτι, αφήστε και κανένα comment κάτω από το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.